Συνήθως με γυμνό μάτι. Σε 1 εκατοστό του χιλιοστού ρεπιάρ χωράει 2 μέτρα πάνω. Μήκος. Και πόσο μικρό είναι σε... Οπότε, παιδιά, για να συνοψίσουμε, τα διαλύσαμε, το είχαμε σε υδατική φάση. Τα βγάλαμε στην ανόλη για να μπορούμε να το ψαρέψουμε. Το ψαρέψαμε και τώρα το ξαναδιαλύω σε νερό. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο step εμείς. Με Χριστόφορο, συμφωνείς? Ναι. Έχουμε διαφημίσεις ή δεν διαφημίσεις? Διαφημίσεις? Δεν έχει διαφημίσεις. Κάνε, το φέρει εδώ. Straight forward. Λοιπόν, έτσι. Έχουμε πάρει το DNA μας, το έχουμε απομονώσει, το έχουμε σε ένα διάλειμμα. Και τι θα κάνουμε μετά, Χριστόφορα? Λοιπόν, τώρα θέλουμε να ηλεκτροφορήσουμε το DNA. Για να το δούμε κάπως, να δούμε κάτι, Καλά, δεν είναι στοχευμένο παράδειγμα γιατί εδώ πέρα το Δεν είναι βλέπουμε στοχευμένο έτσι. παράδειγμα, σωστό. Ναι, Ελάτε έτσι. να πάμε προς τα μέσα. Συνήθως να το δουλέψω εδώ πέρα, αρχίστε να βρούμε. Λοιπόν, αυτό το DNA που απογνώσαμε εμείς εκεί τώρα ήταν από κάποια κυταρική σειρά, ένα μεγάλο αριθμό κυτάρων, για να δείτε τη διαδικασία. Την ηλεκτροφόρηση μπορούμε να την κάνουμε για πάρα πολλούς λόγους. Γιατί ας πούμε μπορεί να θέλαμε να δούμε αν είναι intact, ολόκληρο, ή αν το έχουμε κάνει με τη διαδικασία μας πολλά κομματάκια και το χαλάσαμε. Οπότε δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για παρακάτω πείραμα. Ή μπορεί να έχουμε κάνει κάποια διαδικασία και να θέλουμε να δούμε, όπως ας πούμε να έχουμε κάνει πέψη με το νουκλεάσις. Έχετε κάνει τέτοιο κεφάλαιο? Ωραία. Υπάρχουν κάποια ένζημα τα οποία το κόβουν σε συγκεκριμένα σημεία. Αυτά τα ένζημα εκμεταλλευόμαστε για να δούμε διαστάσεις, Ποιο θα είναι το μέσο στο οποίο θα ηλεκτροφορήσουμε? Στο DNA κάποια πράγματα. Το μέσο Ακόμα στο οποίο θα αν ηλεκτροφορήσουμε και έχουμε το κάνει ένα χρησιμοποιούμε για PCR, θα πας στο μεγαλύτερα κομμάτια DNA. Και στο λέω μετά. Πήγαινε και στο λέω μετά την ερώτησή σου, την ξαναρωτάς. Θα πρέπει να φτιάξουμε λοιπόν ένα... Θα πρέπει λοιπόν να φτιάξουμε ένα ζέλα αγαρώσεις. Αυτό που θα γίνει πρακτικά, θα χρησιμοποιήσουμε ένα αριθμητικό διάλειμμα που μας το οποίο είναι αυτό που θα επεκταθούμε σε αυτό, στο οποίο θα βάλουμε αγαρόζι, το οποίο τι κάνει? Η αγαρόζι θα στερεοποιηθεί και θα δημιουργήσει μερικές τρύπες μέσα. Η αγαρόζι είναι ένας ψαριστής. Ναι. Με UV φως, UV ακτινοβολία, βγάζει ένα πορτοκαλί χρώμα. Οπότε πιάνεται πάνω στο DNA, βγάζει ένα πορτοκαλί χρώμα, το χτυπάμε με UV, βγάζει ένα πορτοκαλί χρώμα και βλέπουμε που είναι πάνω στο τζέλ. Λοιπόν, τώρα εγώ απλά θα βάλω. Σωτήρη, Ορίστε. θες να με βοηθήσεις? Θέλει. Να καλές κακιούλες. Όχι, δεν θέλω να πόσο της 100 να είναι το τζέλ. Λάμψη. Οπότε εγώ θα φτιάξω 150 ml. Χριστόφορε, κάνε το 1%. Από το ρυθμιστικό μου και θα πάω να μετρήσω αγαρόζι τόση ώστε να έχω 1% συγκέντρωση στο τζέλ. Θα βάλω το δομείο φερβίδιο πριν το βάλω να πίζει και μετά θα το περάσω από τη συσκευή που βάζει μια τάση για να αρχίσει να διαφορείται το μόρι. Να δείξω στα παιδιά και το ζυγό. Ή δεν είναι απαραίτητο? Για να ζυγίσεις την αγαρόζη. Βέβαια, θα το δείξεις αυτό. Ωραία. Ελάτε λοιπόν να θυμηθούμε σιγά σιγά. Πάμε προς τα μέσα. Είναι, φανταστείτε, μια ζυγαριά η οποία είναι μίνι. Δεν είναι... Περάστε, μην τρέπεστε.
Έχουμε μεγάλο στούντιο. Πιο μέσα, προχωρήστε κι άλλο. Την όραση του Σούπερμαν, δεν ξέρω. Θα στρίψετε κι όλα. Όχι, ελάτε προς τα δω, απλά ξέρετε, ωραία, στα δύο χρόνια. Εγώ έσπρωξα. Πηγαίνετε πιο κοντά για να δείτε λίγο πώς είναι ο ζυγός ακριβίας. Όχι, μη φεύγεις από το κάδρο εσύ. Εγώ απλώς προσπαθώ να σας κάνω βιντεάκια για να τα έχετε από το YouTube για να θυμάστε τι κάνατε. Τίποτα άλλο. Άρα να είσαστε μέσα στα βιντεάκια. Βλέπετε όλα από εκεί που είστε. Δεν έχω κάποιον να το δει γιατί μπορεί να βλέπει. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό είναι από κάποιους ασθενείς, νομίζω είναι από την ομοδοσία το έχουμε πάρει. Τώρα δεν ξέρω να σου πω ακριβώς. Είναι από υγιές. Συνήθως είναι από υγιείς. Και μπορείτε να δείτε σιγά σιγά ότι το αίμα κάθεται πάνω, βλέπετε. Ναι. Το κάνω αργά γιατί δεν μπορώ να το κάνω γρήγορα, δεν θέλω να Λίγο πιο μέσα να σας το τραβήξω, αυτό λίγο πιο στόχος ζωντανό. μας είναι να το απλώσουμε από πάνω για να κάνουμε τη διαβαθμισμένη συγκέντρωση, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλω και το υπόλοιπο. Λοιπόν, πολύ ωραία. Στα κόκκινα. Τώρα θα το κλείσουμε και θα το φυγοκεντρήσουμε στη φυγόκεντρο που είδατε έξω. Εντάξει. Θα βλέπετε πως είναι. Και σιγά σιγά θα δείτε τώρα την κατεύθυνση των ερυθρών που θα αρχίσουν να πέφτουν κάτω σαν φύλλα. Λοιπόν. Άντε το μεταφέρουμε στα πρώτα κουβάκια μου. Εντάξει, έλατε μαζί μου, πάμε όλοι μαζί στη φυγόκεντρο. Και μόλις τελειώσουμε τη δίκτυση αυτή, θα δείτε τη στήριξη κάτω που σχηματίζονται για το εκπρόσωπο. Οπότε έχουμε τώρα 20 λεπτάκια, θα δείξουμε. Έχουμε κάποιες καλλιέργειες κοιτάζω. Ελάτε πιο κοντά. Δεν τα δούμε. Αυτές είναι φλάσκες. Φλάσκες που λέμε αυτά τα πλαστικά, τα οποία θα βγάλω να δείτε, στα οποία βάζουμε τα κύτταρα και μεγαλώνουν. Όπως βλέπετε, αυτό το ροζ υγρό είναι το θρεπτικό υλικό. Κάθε πετρινική σειρά θέλει συγκεκριμένο θρεπτικό υλικό, που εκεί μεγαλώνει με τον βέλτιστο τρόπο. Και έχουμε διάφορους τύπους κυτάρων που θέλουμε να καλλιεργούμε. Σήμερα θα σας δείξουμε καρκινικά κύτταρα, τα οποία μπορεί, θα δείτε, έχουμε και ανθρώπινα αλλά και ποντικίσια, γιατί δουλεύουμε και κάποια πρωτόκολλα με ποντίκια. Και επίσης θα δείτε και ορούμενα κύτταρα αλλά και προσκολλόμενα. Προσκολλόμενα είναι τα κύτταρα τα οποία κολλάνε στο πλαστικό και κάνουν ουσιαστικά ένα ταπίτιο πάνω στον πάτο της φλάσκας καλλιέργειας και αναπτύσσονται εκεί και πολλαπλασιάζονται στον χώρο έτσι. Και υπάρχουν και τα αιωρούμενα που θα δείτε στη συνέχεια, τα οποία ουσιαστικά κολυμπάνε μέσα στο θρεπτικό υλικό και δεν προσκολλώνται. Είναι διάφοροι τύποι κυτάρων, τους οποίους θα αναλύσουμε στη συνέχεια και θα δούμε.
Λοιπόν, δείτε αυτό σε πρώτη φάση. Ναι. Θέλετε να ξεκινήσουμε από την ανθρώπινη ιατροδοτική. Γιατί 20 λίτρα μιλάμε. Καρκινικά.